Γεια σου παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Mad Food. Όχι Squad Build. Θα σας δείξω πρώτα την καλύτερη μου ομάδα. Δεν είναι πολύ καλή, το ξέρω. Έχω αυτόν εδώ το left back Havertz που είναι πολύ καλός, να ξέρετε, στο FC24. Κοιτάξτε, κάνουν και πολύ link. Όμως αυτοί εδώ δεν κάνουν. Κάνουν Premier League εδώ. Foden. Δεν θα βάλουμε εδώ για τώρα. Ζήνω. Δεν κάνετε. Όχι. Καλά, όχι σταματάμε. Λοιπόν, από την Premier League. Λοιπόν, βάλτε αυτόν, τον Μπουτραγκουένο και βλέπω. Πούμε Γιάνγκ, Εμπαπέ. Αυτή θα βάλουμε. Α, κάνουμε link. Καλά, νομίζω και αυτό. Να, μπορεί να. Όμως αυτό δεν πάει, οπότε να βάλω κάποιον από ούτε τώρα. Ναι, επειδή ο Ρονάλντο δεν παίζει στην Premier League, είμαι χαζός. Πέρσι έπαιζε. Έναν Άγγλο ή να παίζει στην Premier League. Όχι, απλά θα βάλουμε από Γιάνγκ, επειδή δεν γίνεται. Μιλήσουμε με τον Νότ. Καλύτερα να κάνει link η επίθεση. Bellingham. Sergio Busquets. Όχι. Sergio Busquets, συγγνώμη. Ρόις. Βάλε Foden και striker. Μπαπέ. Όχι. Να κάνει link με την άλλη, οπότε 191. Αν βάλω τον Μόντριτς, 191 πάλι. Και αν βάλω τον Αμπαμεγιάνγκ. Άρα βάζεις Εμπαπέ και Μόντριτς αν θέλεις. Αλλά δεν πάει. Θα πάμε Foden. Λοιπόν, αυτή είναι η ομάδα. Και τώρα πάμε στο draft. Θα διαλέξω αυτό. What the... Οκ, είπαμε πρώτο pack. Κάτσε. Θα πάρουμε τώρα εμείς Γκαρνάτσο. Center for. Ο Μαρτίνεζ. Πότε Ισπανόης. Λοιπόν, θα πάρουμε Μαρτίνεζ.
Όχι. Παίζει στην τέτοια, στην Σερεά. Πάρε αυτόν που κάνει και link. Τσαλανόγλου. Ναι, κάνει perfect link με τον Μαρτίνες. Τσαλανόγλου. Αν μου λένε έτσι δηλαδή. Δεν κάνει link Τούρκος-Ισπανός. Nice. Και κάνει link, ωραία, αυτόν θα πάρουμε. Ή Αργεντίνο. Ή κάποιον που παίζει στην Premier League. Θα πάρουμε εμείς την Ακούνια. Όχι, γιατί πειράζω ένα μέτρο. Μπορώ να πάρω μπαστόν. Μπαστόνι, έλα. Κάνει όμως perfect link και κάνει link με τον Λουίς Αλμπέρτο. Τι να κάνω. Να πάρω Τσέρμπι τώρα. Συγγνώμη, απλά έπρεπε. Ναι, ο Γουιενός. Πάρε Καρβαχάλ. Ο Μπλακ και αρχικός. Κάτσε. Ιταλός ή Σερέα. Τον βέτσουν τον Μαρούμα. Θα πάρω Βαντίζιο. Sorry Βαντίκιο, θα πάρεις. Αυτόν πρέπει να το πάρω, τι να κάνω παιδιά. Sorry. Κάνει link με τον Καρβαχάλ όμως. Πάρε Ίσκο. Πάρε Λοφτους-Τσίκ. Μέση, πέσει. Άγκαρα πέσει. Λοιπόν, θα πάρουμε τον Μέση. Κουλιμπάλι. Θέλουμε Γερμανό, όχι. Θα παίξει Ρεάλ. Έτσι μιλάμε. Με τον νέο. Sorry, αλλά πρέπει να το πάρω. Α, και κάνει. Icon. Right wing χρειάζομαι.
Δεν πάει καλό link. Πάρε Χαρικανέ. Μπρουνό Φερνάντς. Δεν κάνει εγώ. Κίλιαν Εμπάπε. Ωπα παιδιά, κάτι πάτησε. Παιδιά, κατά λάθος. Δεν χαλάει όλο τα link, οπότε. Πάρε Μουχάμεντ. Πέρε και αυτόν. Τέλος. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Αντιός.